Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο αυτού του καναλιού. Σήμερα θα δούμε λίγο τα καινούργια packs και θα κάτσουμε να παίξουμε κανένα ματσάκι. Αυτή είναι η ομάδα μου. Ναι, για όπως λέγα, αυτή είναι η ομάδα μου. Βιτερμπάι έχω τέρμα, Βαντάικ, Σιλβέστρε στα στόπερ που πιστεύω κάνουν καλή δουλειά. Right back έχω το Τζέιμ που θέλω επειγόντως να φύγει. Σερτζίνιο, left back 102. Ζίκο στο κέντρο με Μπάτζο και De Bruyne. Πολύ καλό κέντρο, μου αρέσει full. Μπροστά έχω Φίλιππο Ιντσάκη, Λέο Μέση, Eden Hazard που δεν ξέρω τον Eden Hazard να τον βγάλω, δεν έχει heading ρε παιδιά. Θέλω να βάλω τον Ροναλντίνιο που επίσης δεν έχει heading και να παίξω με Ραούλ ή να παίξω με Γιόκερες, το ξέρω. Για τώρα δεν βγαίνει πιστεύω. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο τα packs. Βγήκε ξανά ένας Πελέ καινούριος εδώ πέρα που τον θέλω, γιατί η ομάδα μου δεν γίνεται χωρίς Πελέ. Εντάξει, τους άλλους δεν με νοιάζει πολύ. Θα ήθελα έτσι να λέμε ότι πήραμε κάτι. Αυτό είναι μόνο το καλό του pack και αυτό λίγο. Που θέλω αυτό εδώ το right back, τον Albert Ferrer. Ναι, θέλω όπως είπα αυτό το right back. Εντάξει, θα δείξει. Αυτό ήταν το review, δεν έχει βγάλει κι άλλα packs η Konami. Μπορώ να παίξουμε και για 2 match, θα δω. Θέλω να δω τα events λίγο τι δίνουνε. PvP. Λοιπόν, μάκες, ακούστε, θα παίξουμε 2 ματσάκια και αν τα κερδίσουμε θα ανοίξουμε ένα pack. Λέω να παίξουμε όλοι και National Teams. National Teams ξεκίνησα, έχασα ήδη κάποια μάτς επειδή πήρα την Ισπανία. 2 μάτς, ναι. Το ένα 1-5 και το άλλο 3-0. Αλλιώς θα πούμε να παίξουμε Division Rivals. Που για μένα είναι προτιμότερο, αλλά εντάξει. Να παίξουμε την ομάδα μου. Θα πάω να παίξουμε την ομάδα μου, γιατί θέλω λίγο να ανεβώ, έχω καιρό να παίξω PvP Division Rivals. Έχω και 3 ήττες εδώ, που ήταν επειδή έπεσε η ψυχολογία μου. Τέλος πάντων, εντάξει, βάσει στατιστικών τα νούμερα δείχνουν ότι έχω καλύτερη ομάδα. Πάμε να παίξουμε μαγκές. Να δούμε την ομάδα του αντιπάλου. Ωραία ομαδούλα, έχει μόνο ο Καν δεν είναι καλός. Τον Καναβάρο καλύτερα να τον έπαιζε right back. Τον Μέση ας τον παίξει καλύτερα πλάγια, αλλά εντάξει, ό,τι θέλει αυτός σας κάνει. Πάμε να παίξουμε. Πάμε μάγκες, πάμε.
Εντάξει. Γενικά αν θέλετε πείτε μου και στα σχόλια αν θέλετε να παίζουμε και FIFA. Αλλά αν παίζουμε μπορεί να παίζουμε career με part. Γιατί online δεν μπορώ να παίξω. Είμαι φουτμπολάκιας. Παιδιά, αυτός είναι επικίνδυνος. Μπροστά είναι επικίνδυνος, παιδιά, αυτός. Ναι ρε Βίκτορ Μπάια, ναι ρε Βίκτορ Μπάια. Ναι ρε Βίκτορ Μπάια. Παιδιά, αυτός είναι επικίνδυνος μπροστά, να το ξέρετε πάρα πολύ. Σ' άμυνα ζώνης, παιδιά, σ' άμυνα ζώνης. Το ξέρα. Αχ, δεν την πήρα. Man to man τώρα, man to man. Να πάρουμε τον κάθε παίκτη που υπάρχει. Ζικό. Ναι ρε Ζικό. Smart assist έχει ο τύπος, Smart assist έχει. Φύγε. Σουτ. Όχι ρε, το πιάσε. Παιδιά, να ανοιχτούμε. Όχι δοκάρι, πιάστηνα. Όχι, μαλά. Τι πιάνει ο Καν ρε φίλε. Απευθείας. Α, δεν πάει απευθείας άστο. Παιδιά, ο Καν είναι κοντός, Δεν πρέπει να έχω το Μέση στα κόρνερ. Έλα, Μπάτζιο. Λάθος πόδι έβαλα, λάθος πόδι. Να συγκλίνω έπρεπε πρώτα. Μπάτζιο. Έντεν Αζάρντ. Άντε ρε. Μετά το πρώτο σουτ που έκανε δεν έχει κάνει τίποτα. Τον έχω. Όχι ρε. Ναι ρε Βαντάικ. Χτάρα. Βγες ρε Ιζάκη. Δεύτερο ημίχρονο, παιδιά, κάνω αλλαγές. Αν μπει ο Γιόκερες, έχει καιρό να παίξει. Ναι ρε φίλε. Σερτζίνιο ποιότητα. Φύγε. Φύγε Ιζάκη. Όχι. Ωραία παιδιά, πατήσαμε λίγο pause. Λοιπόν, τον έχω όπως είπαμε. Πάμε, Ζήκο. Έλα ρε φίλε τώρα που βγήκε η μπάλα. Το ψέμα.
Παιδιά, με το Vinicius δεν μπορεί να τρέξει ο τύπος, είναι άχρηστος. Δεν μπορεί να χειριστεί το Vinicius. Ναι ρε Βίτορ Μπάια. Τερματοφύλακας, παιδιά, κοντός, 1,86, τα κάνει όλα. Είναι απίθανος. Man to man, πάλι man to man είμαστε μάγκες. Βαντάικ. Φύγε. Ζήκο ψόφισε, εντάξει. Ψόφισε στο 44, μαλάκα. Σιλβέστρε. Κάναμε το tackling για τη σιγουριά. Ημιχρόνιο. Παιδιά, 0-0. Θα μπορούσαμε να βάλουμε ένα γκολ. Δεν ξέρω τώρα να ανεβάσω λίγο, να βάλω attack. Τι να κάνω. Ξέχασα να κάνω αλλαγές, ρε φίλε. Λοιπόν, παιδιά, βγαίνει η Ζάγκη. Θα βάλω Βανίστερόι που είναι ψηλός. Στη μεριά του Μέση θα βάλω τον Ελχαντί Ντιούφ και στον Αζάρ θα βάλω το Γιόκερς να έχουμε ψηλούς για κεφαλιά. Και έχουμε και τον Βαντάικ άμα ανεβαίνει. Βανίστερόι που έχω να τον βάλω να παίξει καιρό. Ελπίζω να βάλει κανένα γκολ. Άντε ρε, ξεκίνα. Το έχουμε. Τι κάνει ρε ο τύπος. Ψύχρεμα. Έχουμε ανεβάσει επίθεση τώρα. Μπράβο ρε Σιλβέστρε. Παιδιά, πρέπει να βάλουμε ένα γκολ, δεν γίνεται. Πρες ψηλό. Όχι ρε, παίρνα ρε. Ρε, δεν θέλει το game τώρα να βάλω γκολ. Φύγε ρε Γιώκη. Ρε, αυτό δεν είναι φάουλ. Παιδιά, balance. Κατά λάθος έβαλα όλο το τάκ. Τον ήπιαμε. Το κατεβάζω τώρα στο balance, άντε. Παιδιά, το script γαμήθηκε επειδή έβαλα όλα τα τάκ κατά λάθος. Κάτι πανηγυρισμό ρε το καθυστερημένο. Πάμε. Παιδιά, θα ανεβάσω full και ας χάσω. Τι κάνει ρε. Τι κάνει ο Μπάια. Τα χάσαν οι παίκτες μου. Παιδιά, που παίζω. Παιδιά, τη νίκη του έδωσα. Έλα, δεν τέλειωσε ακόμη. Παιδιά, δεν τέλειωσε. Βλακία έκανα, πρέπει να κατεβάσω το όλα τα τάκτορα. Βλακία τεράστια έκανα.
Offside. Ρε παιδιά τώρα, τι έχει βάλει ο Μέση. Τι έχει πάθει ο Μέση να βάζει τέτοια γκολ τώρα. Δεν γίνεται τώρα, δεν μπορώ να παίξω. Αλλά δεν θα λιβάρω. Δεν γίνεται να μην περνάνε παλιές μου. Παιδιά, τι βάζει ο Μέση τώρα, το σκριπτάκι του μέσα, ως μαρτασιστάκιας. Έκανε εκεί, σκριπταρίστηκε το game όταν έβαλα κατά λάθος ο auto attack και μετά... Πώς γίνεται να μην παίρνει αυτό. Παιδιά, script είναι αυτό, εντάξει, δεν γίνεται. Βανιστερόι. Script είναι αυτό. Εντάξει. Ο Μέση τώρα σκριπταρίστηκε και βάζει ό,τι θέλει. Δείτε εδώ και παλιές βγάζει. Άιντε. Βλακιά έκανα που βάλα τον Ντιούφ και το Γιόκερς από τα πλάγια. Η τύπη είναι για να τελειώνουν φάσεις. Center for. Βλακιά έκανα, τεράστια. Τεράστια βλακιά. Ρε παιδιά, πάω όσο το πατάω. Παιδιά, έδωσε φάουλ. Offside, τι έδωσε. Δεν μπορώ να ανεχτώ ότι έφαγα από αυτόν τον βλάκα 4 γκολ. Αυτός που δεν υπάρχει, ρε φίλε. Εντάξει ρε Μέση, είπαμε. Εντάξει. Δεν το πιστεύω αυτό. Δεν πιστεύω ότι έφαγα 5 μπάλα από έναν άχρηστο. Παιδιά, πάμε να ξεσπάσουμε σε άλλον αγώνα τώρα. Πάμε να ξεσπάσουμε σε άλλον αγώνα, μάγκες. Εγώ από αυτόν τον άχρηστο δεν χάνω. Αν μπορούσα να το ζητήσω ρε μέσα, θα το ζητάγα. Τα Ράντο FC. Τι είναι αυτό, ρε. Πάμε. Δυνατά.
δούμε την ομάδα του. Edgar Davids βλέπω από καλούς, Van Dijk, Beckenbauer, Koundé, Mbappé, Haaland, Ronaldo, τίμια ομαδούλα, αλλά δεν νομίζω σαν τη δικιά μου να είναι, δεν είναι. Εντάξει, πάμε. Πάμε. Ιζάκη. Ψυχραιμία τώρα, θα ξεσπάσω πάνω του, δεν μπορώ. Δεν ήθελα να χάσω 5-0 με την καμία. Το ξεχνάμε ότι έγινε. Όσο και να λήξει εδώ. Δεν πειράζει, πρώτη φάση. Γιατί φύγε μέσα ο... Πολύ καλή παλιά. Άντε ρε Ζήκο, άντε. Τι κάνει! Άμμο το σπίτι. Έξω για μένα είναι. Πού δίνει ρε. Ρε. Πάσα έπαιξα στον τέτοιο να. Βλακία έκανε εκείνο μέσα. Α, εντάξει, μόνος του είναι. Van Dijk. Πέτα την. Όχι με τριβέλα. Ωραία μπαλιά ρε, De Bruyne. Ωραίο. Ωραίο. 1-0. 1-0 Φίλιππο Ιντζάκη. Άιντε. Δεν θες να τη δούμε τη φάση βλάκα, Παιδιά, τώρα έχω όρεξη. Φύγε. Σιλβέστρε, μείνε. Μπράβο ρε Σιλβέστρε. Άραξε λίγο ρε. Ο άλλος την έχει δει με τον Καμαβίγκα να πετάει τα σούτια του Θεού του. Ποιος είναι ο Ρομπέρτο Κάρλος? Σιλβέστρε. Ρις Τζέιμς, θες και να περάσει την πάσα. Σκαφτεί, έφυγες. Κόρνερ. Μέση βάζουμε παιδιά στο κόρνερ. Μέση Μπάτζιο. Βάζω Μπάτζιο. Πούντος Μπάτζιο παιδιά. Είναι πάρα πολύ καλό στο κόρνερ και αυτός. Λοιπόν, σημαδεύουμε. Είναι καλό το κόρνερ, είναι καλό χτυπημένο. Ρις Τζέιμς.
Πάρ' το Μπάτζιο 2-0. Παιδιά, ξεσπάω τώρα, ξεσπάω. Τώρα βγαίνει το καλό. Μη λιβάρεις, Θεέ μου, σε παρακαλώ. Να μη λιβάρει. Θέλω να τον ξεσκίσω τον άνθρωπο. Δεν πέρασε και κόλλησε κιόλας. Δεν πειράζει. Ωραίο τάκλινγκ πέταξε εδώ. Ρε φίλε, φάουλ τον έκανα τώρα, πάσαρα. Σοβαρευτείτε λίγο δηλαδή. Τι την έχει δει ο άλλος. Βαντάικ. Παιδιά, αυτό είναι γκολ, όχι. Σιλβέστρε, πάνε αγόρι μου. Μπράβο, Βίκτορ Μπάια. Παιδιά, σε μένα ήρθε πάλι μπάλα. Παιδιά, τι βλέπω. Τι βλέπω, μαλάκα, τι βλέπω τώρα, θα μου γυρίσει το μάτς αυτός. Βασικά δεν θα μου το γυρίσει το μάτς αυτός. Μέση. Κοντοπίθαρε. Λήξ' το. Μην το λύγεις. Μην το λύγεις. Λήξ' το. Λήξ' το. Εντάξει. Τέλος πρώτου μηχρόνου. 2-1, ο άλλος νομίζει έχει ελπίδες. Δεν κάνω αλλαγές αυτή τη φορά. Πάμε. Έλα ρε De Bruyne. Παιδιά, τώρα αυτός θέλει να πιέσει. Τι θέλει να κάνει. Να ξεδιπλωθούμε λίγο. Λέση. Μπράβο, Λέση. De Bruyne, στώσει. Ιζάκι, όχι. Άμυνα, Σιλβέστρε. Σκριπταρισμένο. Ναι. Φύγε. Και ξανά. Τι κάνουμε. Ζήκω. Θέλω να κερδίσω, μάγκες, αλήθεια σας λέω.
Ναι, πιο μάνιο και από το μάνιο είναι αυτό. Αυτό που έχω κάνει. Πάμε. Δεν μπαίνει γκολ, μάγκες. Δεν του χάλασε το ρυθμό τώρα, άστονα να κάνει φάσεις όταν έρθει η δικιά μας. Φύγε, Ζήκο, φύγε. Πετάκια μπροστά. Αυτό. Όχι, έκανε τα κλειν. Φάουλ. Δεν υπάρχει φάουλ. Μέσα. Βαντάκι κάλυβε εκεί υπέροχα. Θα βλέπεις Βαντάκι, θα φοβάσαι βλάκα. Και Σερτζίνιο. Ζήκο. Παιδιά, κάνουμε υπέροχη άμυνα. Είναι Ζάκη. Πάρτε ένα στο rebound. Πάμε. Πάνω κάτω είναι το παιχνίδι. Όχι! Δεν το πιστεύω αυτό το πράγμα. Δεν παίζει να το βλέπω εγώ αυτό το πράγμα. Κάνουμε αλλαγές. Λοιπόν, βάζω Ροναλντίνιο στο Ναζάρτ και τέλος αυτή είναι μία αλλαγή. Γιατί άμα ο Ροναλντίνιο έχει καλό φινές, παιδιά. Έχει πάρα πολύ καλό φινές, παιδιά, ο Ροναλντίνιο, να το ξέρετε. تمريرة بدون تركيز. تمريرة خلف المدافعين. إلى أين هذه التمريرة؟ يلعب كرة بينية. تدخل جميل واعتراض أجمل. Φύγε Ροναλντίνιο. Μόλις σε έβαλε, είσαι φρέσκος. Μπράβο. Δεν μπαίνει το γκολ. Είναι script αυτό το πράγμα. Το script έχει αφήνει άστο 85. Ναι ρε φίλε, εντάξει. Ήτανε. Παιδιά, βάζω Μέση, δεν ρισκάρω να πάει μπάλα στο Μέση και να μην βρει κεφαλιά. Μπράβο. Φαντάκ, δώσε. Κοντοπίθαρε. Φύγε. Είναι Ζάγκη. Όχι ρε Ζάγκη. Έλα, έληξε, κερδίσαμε. Μην αφήνω χειριστήριο, κερδίσαμε. Άιντε επιτέλους. Άιντε.
Αυτά λοιπόν παιδιά στο σημερινό βίντεο. Πείτε μου κάτω στα σχόλια αν θέλετε να ξεκινήσουμε κανένα career με part όμως, με parts να φτάσουμε, να τα κάνουμε όλα καλά, να είμαστε όλοι καλά. Να κάνουμε κανένα manager στο FIFA. Αυτά λοιπόν από μένα, τα λέμε σε ένα επόμενο επεισόδιο.